Η ημερίδα με θέμα τη φυσική δραστηριότητα και τις διατροφικές συνήθειες των μαθητών της Δυτικής Θεσσαλίας διοργάνωσε στα Τρίκαλα το ΤΕΦΑ σε συνεργασία με την γαλακτοβιομηχανία Τρίκη. Δεκάδες μαθητές συνδύασαν την άσκηση με την υγιεινή διατροφή και οι υπεύθυνοι της ημερίδας παρουσίασαν τα αποτελέσματα της έρευνας, τα οποία ήταν ιδιαιτέρως ανησυχητικά. Και αυτό γιατί το 31% των μαθητών της 5ης Δημοτικού που συμμετείχαν στην έρευνα προέκυψαν υπέρβαροι, ενώ το 12,8% παχύσαρκοι. Όσον αφορά τις διατροφικές συνήθειες, τα παιδιά αποδείχθηκε ότι δεν συμπαθούν ιδιαίτερα το ψάρι, τα όσπρια και τα λαδερά, τροφές που έχουν θετική συμβολή στην υγεία τους, όμως το παρήγορο είναι ότι αποφεύγουν τα fast food, τα γλυκά και τα ανθρακούχα ποτά. Σε διάφορες ερωτήσεις, οι οποίες ήταν σχετικές με το τι γνωρίζουν τα παιδιά για τη διατροφή, πώς πρέπει να είναι αυτή κλπ., είδαμε ότι απογοητευτήκαμε και είδαμε ότι ένα 71% περίπου των παιδιών δεν ήξερε τίποτα από αυτό που ρωτάγαμε. Και αυτά που ρωτάγαμε ήταν πολύ απλά, αν ξέρουν κάποιες τροφές που είναι πλούσιες σε υδατάνθρακες, σε πρωτεΐνες, σε φυτικές ίνες. Όπως αντίστοιχα, όταν ρωτήσαμε για θέματα τα οποία έχουν σχέση με την υγεία και τη διατροφή ή την άσκηση, πάλι οι ερωτήσεις που πήραμε από τα παιδιά δεν ήταν και τόσο αισιόδοξες. Μισά τουλάχιστον από τα παιδιά δεν ξέρουν, για παράδειγμα, για να μειώσουν το σωματικό βάρος είναι καλό να κάνουμε μια αυστηρή δίαιτα ή να κάνουμε άσκηση και ένα περιορισμό ή μια ποιότητα διατροφής. Τα πιο πολλά παιδιά, ακούγοντας και από την τηλεόραση, ίσως μας είπαν ότι πρέπει να κάνουμε αυστηρή δίαιτα. Κάτι που είναι πάρα πολύ λάθος. Όπως για παράδειγμα, όταν ρωτήσαμε τα αποτελέσματα της καθιστικής ζωής, τα παιδιά δεν ξέρουν να μας απαντήσουν τι γίνεται όταν ένας κάνει καθιστική ζωή.